Καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Είναι Δευτέρα 7 Σεπτεμβρίου, είναι η πρωινή επισκόπηση, η εκπομπή του τηλεοπτικού σταθμού της Βουλής των Ελλήνων. Στην παρουσίαση ο Λάμπρος Πέγκος και η Αλεξία Κουλούρη. Καλημέρα Αλεξία, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Έχουν πάρει φωτιά τα τηλέφωνα, ο διπλωματικός πυρετός έχει χτυπήσει κόκκινο. Έντονη λοιπόν η κινητικότητα, είχαμε τηλεφωνική επικοινωνία όλοι με όλους, ακριβώς όπως το λες, γιατί γίνονται μεγάλες προσπάθειες αποκλιμάκωσης εν ώψη της Συνόδου Κορυφής. Καταρχήν είχε επικοινωνία τηλεφωνική με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, τον κύριο Σαρλ Μισελ, ο κύριο Ερντογάν. Ο κύριο Σαρλ Μισελ εξέφρασε την αλληλεγγύη τη Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ελλάδα και την Κύπρο. Είχε ακολούθω συνομιλία τηλεφωνική με την Γερμανίδα Καγκελάριο, την κυρία Μέρκελ, στην οποία παραπονέθηκε για τη στάση τη Γαλλία, για τον κύριο Μακρόν, για την παρουσία του Σαρλ Ντεγκόλ στην Ανατολική Μεσόγειο. Ξέφρασε λοιπόν τα παραπονά του και η κυρία Μέρκελ δεσμεύτηκε ότι θα έχει συνομιλίε με τον κύριο Μητσοτάκη και τον κύριο Μακρόν. Θα γαλλικά ο Ερντογάν στη Μέρκελ για τον Μακρόν. Φαίνεται όμω ότι δέχεται πολύ μεγάλη πίεση. Ήταν ξεκάθαρο και ο Γάλλο Υπουργό Εξωτερικών χθε, ο κύριο Ζανίβ Λετριόν, μιλώντα στην γαλλική τηλεόραση, αναπτύσσοντα το ποιε θα είναι οι κυρώσει, ότι είναι μακρύ κατάλογο των κυρώσεων, ξέρει πολύ καλά ο κύριο Ερντογάν ότι υπάρχουν κυρώσεις και υπάρχει και συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα και ότι αυτό είναι που θα απασχολήσει κατά κύριο λόγο τη σύνοδος 24 και 25 του μηνός. Σήμερα ο κ. Δένδιας θα δει και τον ομολογό του από την Μάλτα στο πλαίσιο μιας συμφωνίας, ενός μνημονίου. Σύνοδο του ΝΑΤΟ θα δει και τον κ. Στόλτεμπεργκ. Στο μεταξύ, ενισχύεται ο Εύρος, γιατί υπάρχει μια κινητικότητα προς τα εκεί και πολλοί φοβούνται ότι μπορεί να πιέσει και πάλι με την εργαλειοποίηση του προσφυγικού μεταναστευτικού να πιέσει την περιοχή. Ενισχύεται με θερμικές κάμερες, με drones, με θωρακισμένα jeep, με 1.700 αστυνομικούς και συνοριοφύλακες. Στο μεταξύ, ανακοίνωσε και στρατιωτική άσκηση στα κατεχόμενα και να δούμε αν το Roots Race θα προχωρήσει βορειότερα. Αν θα αλλάξει δηλαδή την ναύτεξη, η οποία λύγει στις 12 του μηνός, αν θα δώσει και νέα παράταση. Δέχεται πιέσει από παντού, αλλά βήμα-βήμα κλιμακώνει όμως. Κλιμακώνει, γιατί προφανώς πιέζει εν ώψη της Συνόδου να ξεκινήσει κάποια μορφή συνομιλιών. Την Πέμπτη επίσης έχουμε τη Σύνοδο των χωρών του ΝΑΤΟ, των χωρών του Νότου στην Κορσική, όπου αναμένεται να υπογραφεί αμυντική συμφωνία με την Γαλλία. Και να πούμε ότι 16 Σεπτεμβρίου στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου η κυρία Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν θα ενημερώσει για την κατάσταση της Ένωσης. Και είναι πολλά τα θέματα που απασχολούν την Ευρωπαϊκή Ένωση πλέον, Λάμπρο. Έχουμε και τη ΔΕΘ το Σαββατοκύριακο. Σάββατο στο Βελίδιο, ομιλία του Πρωθυπουργού, Κυριακή, την καθιερωμένη συνέντευξη τύπου. ΔΕΘ χωρίς ΔΕΘ, χωρίς έκθεση. Θα έχουμε όμως καθιερωμένες συνεντεύξεις τύπου και ομιλίες. Και σήμερα, βέβαια, τα φώτα στραμμένα στην Ολομέλεια της Βουλής. Πρωί μερισίας διατάξεως συζήτηση σε επίπεδο πολιτικών αρχηγών με πρωτοβουλία της κυρίας Γεννηματά. Απόψε, στις 5 το απόγευμα, θα ξεκινήσει. Θα ξεκινήσει και τα θέματα είναι ο κορονοϊός, οι επιπτώσεις. Οικονομία, στην υγεία, η νέα σχολική χρονιά. Στα σχολεία, στη νέα σχολική χρονιά, στον τουρισμό. Έχουμε και ένα κίνημα που έχει ξεκινήσει και είναι ανησυχητικό εναντίον της χρήσης μάσκας. Και έχουμε και δικογραφία για αυτή την υπόθεση ακριβώς. Είναι πραγματικά ανησυχητικό και θα το θέσουμε και στους προσκεκλημένους μας σήμερα. Είναι αυτοί που δεν πιστεύουν ότι υπάρχει ο κορονοϊός. Και χθες, βέβαια, στην Κεντρική Επιτροπή είχαμε ομιλία του κυρίου Τσίπρα. Μια επίθεση ολομέτωπη κατά της κυβέρνησης. Θα ακούσουμε σε λίγο και ένα απόσπασμα από την ομιλία. Έστειλε και τα μήνυματα στο εσωτερικό, βέβαια. Βεβαίως. Θα έχουμε και την κυρία Ξενογιαννακοπούλου για να αποκωδικοποιήσει αυτά τα μηνύματα που έστειλε ο κ. Και βέβαια, νέο γραμματέα στο κόμμα τον κ. Τζανακόπουλο, νέο εκπρόσωπο τον κ. Λιόπουλο. Μάλιστα. Και για το θέμα που ξεκινήσαμε για τα ελληνοτουρκικά, πλέον κατάλληλο που ασχολείται πολύ με το θέμα αυτό είναι ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας των Ομός Ερών, ο κύριος Τάσος Χατζηβασιλείου. Είναι και γραμματέας διεθνών σχέσεων της Νέας Δημοκρατίας, μέλος της Επιτροπής Άμυνας και Εξωτερικών Υποθέσεων. Καλή σας ημέρα και καλή εβδομάδα, καλή κύριε εβδομάδα. Χατζηβασιλείου. Καλημέρα σας από τις Σέρες. Καλή εβδομάδα. Έχουμε λοιπόν έναν διπλωματικό μαραθώνιο σε εξέλιξη, κύριε Χατζηβασιλείου, και το θέμα είναι, πιστεύετε ότι θα αποδώσουν όλες αυτές οι πιέσεις που ασκούνται προς τον Τούρκο πρόεδρο? Όλα θα κρυφτούν εκτιμώσεις σύνοδο κορυφής του Σεπτεμβρίου, δηλαδή σε λίγες εβδομάδες, σε λίγες μέρες από σήμερα, όπου εκεί η Ευρώπη καλείται στην ουσία να υπερασπιστεί τις αξίες. Διότι κατά τα ψέγματα ο κύριος Ερντογάν αυτή τη στιγμή απειλεί τις ευρωπαϊκές ιδέες. Και αργά ή γρήγορα πρέπει να λάβει την απάντηση που του αρμόζει. Επομένως λοιπόν, σίγουρα το πρώτο χρονικό ορόσημο θα είναι η σύνοδος κορυφής, η οποία αναμένεται να αποφασίσει για τις σχετικές κυρώσεις. Εγώ ξεχωρίζω μια πιθανή κύρωση που είναι πολύ σημαντική και θα επέφερε μια σχετική επαναχώρηση από τον Ερντογάν.
Εάν απαγορευτεί ο δανεισμός των τουρκικών επιχειρήσεων από δημόσιες ευρωπαϊκές τράπεζες, αντιλαμβάνεστε ότι θα προκληθεί μεγάλο πρόβλημα ρευστότητας στο ήδη επιβαρημένο οικονομικό κλίμα. Πού ποντάρει ο κ. Ερντογάν ότι παρόλη τη διεθνή απομόνωση και την κατακραυγή που υπάρχει, ότι συνεχίζει απτόητος την προκλητικότητά του? Ο Ερντογάν, ξέρετε, αυτή τη στιγμή έχει μια δυσυπόστατη εικόνα. Έχουμε Ερντογάν εσωτερικού και Ερντογάν εξωτερικού. Στο εσωτερικό, ο κ. Ερντογάν συνεχίζει τη σκληρή γλώσσα, χτίζοντας το νέο εθνικιστικό λαϊκιστικό αφήγημα, το οποίο δυστυχώς αγοράζει οι Τούρκοι πολίτες, για να δείξει ότι είναι ο άτεγκτος ισχυρός ηγέτης. Στο εξωτερικό έχει κάνει δύο διαφορετικά πράγματα. Από τη μία δείχνει μια διάθεση διαλλακτικότητας, εξού και οι αναφορές του σε διάλογο, αν και βέβαια εννοεί έναν διάλογο πολυμερή άνευ πλαισίου, ο οποίος δεν συνάδει με το διεθνές δίκαιο, αλλά μιλάει για διάλογο έστω και προκαλυμμένα. Και κατά δεύτερον, εφαρμόζει μια προπαγάνδα απίστευτη σε ό,τι αφορά το Καστελόριζο, γιατί εκεί είναι και το ενδιαφέρον του. Ο Ερντογάν λοιπόν λέει προς... Πέρα από την προπαγάνδα όμως βλέπουμε και δημοσιεύματα τα οποία οδηγούν σε κινήσεις τις οποίες πραγματοποιεί βήμα-βήμα. Και έχουμε νέο δημοσίευμα της Γενής ΑΦΑΚ που έχει να κάνει τώρα με τη μετακίνηση του Ρουτς Ρέις βορειότερα. Ακριβώς. Γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποιεί την προπαγάνδα αυτή, σας λέω, και εργαλειοποιεί και τον τύπο. Το Καστελόριζο είναι το πρόβλημά του και η επίρρειά του σε θαλάσσιες ζώνες. Προσπαθεί λοιπόν να αποδείξει ότι το Καστελόριζο είναι ένα μικρό απομονωμένο νησί που ουδεμία σχέση έχει με τη Δωδεκάνησο. Δηλαδή θέλει να αποκόψει την ισιωτικότητα της Ελλάδας. Κάτι το οποίο προφανώς δεν μπορεί να γίνει. Το διεθνές δίκαιο είναι συγκεκριμένο και καθορισμένο και η ελληνική κυβέρνηση, όπως γνωρίζετε, απαντά και στέλνει και εκείνη τα δικά της μηνύματα μέσω διπλωματικών οδών στη βάση του διεθνούς δικαίου και μόνο. Μήπως όμως ποντάρει και σε μια διγλωσία εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ ως προς τη στάση των κρατών μελών? Γιατί βλέπουμε την Γερμανία να προσπαθεί να κατεβάσει τους τόνους και ακούει περισσότερο τον Ταγί Περντογάν από ότι τη Γαλλία, η οποία ανεβάζει τους τόνους και απειλεί με κυρώσεις. Και να σας ρωτήσω βεβαίως. Και η Αυστρία είναι πολύ. Και η Αυστρία. Αν επιβληθούν κυρώσεις, θα πρέπει να έχουν συμφωνήσει όλα τα κράτη-μέλη, να είναι ομόφωνη απόφαση? Χρειάζεται ομοφωνία για οποιαδήποτε απόφαση σε επίπεδο κορυφής. Αυτό δεν έχει να κάνει με το θέμα της Τουρκίας. Είναι έτσι απλώς η διαδικασία λήψη αποφάσεων. Από εκεί και πέρα έχουμε στην Ευρώπη μια σχετική καθυστέρηση. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Η Ευρώπη καθυστέρησε να αποκτήσει μια ενιαία φωνή, να ακολουθήσει μια ενιαία γραμμή στην Τουρκία, όπως βέβαια έχει συμβεί και σε άλλες εξωτερικές κρίσεις, διότι έχουμε βαρεθεί να συζητάμε ότι η Ευρώπη δεν έχει μια ενιαία εξωτερική πολιτική, μια ενιαία εξωτερική φωνή. Και αυτό είναι ένα δομικό πρόβλημα, μια γενική αδυναμία που δεν είναι της παρούσης, είναι ένα γενικότερο ζήτημα. Ίσως εκεί ποντάρει και ο κ. Ερντογάν, όταν θα προχωρήσει σε κυρώσεις. Στην περίπτωση αυτή όμως, έχουμε μια Γερμανία, η οποία ναι, μεν φοβάται το προσφυγικό, διότι γνωρίζετε ότι η Alternative for Deutschland, η ακροδεξιά αντιπολίτευση στη Γερμανία, καραδοκεί εναντίον των μεγάλων πολιτικών δυνάμεων και έχει η κυρία Μέρκελ στο θέμα μεταναστευτικό, κάτι που ανησυχεί τη Γερμανία λόγω του Ερντογάν, που μπορεί να αλλάξει πολιτική και να ανοίξει στρόφιγγες όποτε θέλει ο κύριος Ερντογάν. Και από την άλλη, έχουμε τη Γαλλία, που όπως αναφέρατε κι εσείς, είναι η πρώτη χώρα της Ευρώπης, πολύ ισχυρή χώρα διεθνούς εμβελίας, που δεν θέλει να παραδοθούν τα κλειδιά της Μεσογείου στον Ταγί Περντογάν αυλετή. Γι' αυτό και βλέπετε την Γαλλία να έχει ξεκινήσει να είναι ο σημεοφόρος στην ουσία της πανευρωπαϊκής αυτής προσπάθειας και να μην γελιόμαστε, η στάση της Γαλλίας μπορεί να παρασύρει θετικά και τη Γερμανία. Αντιλαμβάνεστε ότι η εσωτερική ισορροπία στην Ευρώπη είναι πάντοτε ένα παιχνίδι. Δεν θα μπορούσε η Γερμανία να μείνει αμέτωχη τη στιγμή που η Γαλλία αυτή τη στιγμή φαίνεται η μεγάλη δύναμη που προσπαθεί να σώσει την ευρωπαϊκή τιμή. Αλλά από εκεί και πέρα τα θέματα είναι συγκεκριμένα. Ο Ερντογάν, εκτιμώ, δεν θα σταματήσει τις προκλήσεις. Ο Ερντογάν θέλει από τη μία να κουράσει την Ελλάδα μέσω αυτού του υβριδικού πολέμου, αυτής της κούρασης, της κόπωσης που έχουμε τις τελευταίες 30-40 μέρες στην Ανατολική Μεσόγειο. Μήπως και εμείς χάσουμε την ψυχραιμία μας και είμαστε οι πρώτοι που θα στρατιωτικοποιήσουμε την κρίση, ώστε να βρεθούμε εμείς ένα δίκο και ο Ερντογάν να λέει ότι είναι ο ειρηνοποιός της περιοχής. Το ΝΑΤΟ, τι ρόλο μπορεί να παίξει σε αυτή την κατάσταση και στο επίπεδο των τεχνικών συζητήσεων? Τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε τεχνικές συζητήσεις? Γιατί με αυτές τις δηλώσεις που έκανε ο κ. Στόλτενμπεργκ δημιουργήθηκε ένα ζήτημα δεδομένης και της στάσης του ΝΑΤΟ, το οποίο είναι φιλικό προς την Τουρκία.
Το ΝΑΤΟ παραδοσιακά ακολουθεί τη στάση του Ποντίου Πιλάτου. Δυστυχώς, όχι μόνο στη διένεξη Ελλάδας-Τουρκίας, όποτε αυτή προκύπτει, αλλά και σε άλλες ενδονατοϊκές διαφορές, εν πάση περιπτώσει, κάτι το οποίο έχει αποδειχθεί αντιπαραγωγικό. Σε ό,τι αφορά τη δική μας περίπτωση, αυτό που έκανε ο κ. Στόλτεμπεργκ, τη σπουδή του να προχωρήσει σε μια ιονή προανακοίνωση ενός διαλόγου, ο οποίος δεν υπάρχει, σαφώς δεν βοηθάει και δεν είναι ορθή κίνηση, ειδικά από έναν άνθρωπο που κατέχει μια τόσο σοβαρή θέση. Ούτε ο διάλογος που είδαμε με τον κ. Παναγιωτόπουλο περιποιεί τιμή για το ΝΑΤΟ. Η ερώτηση δηλαδή να φύγουν όλα τα πλέγη, να συζητήσουμε. Να φύγει δηλαδή και το Roots Race, ναι. Αντιλαμβάνεστε ότι πρόκειται περί ερωτήσεων οι οποίες αποδεικνύουν, δείχνουν ότι είναι πολύ χαμηλότερες τις κατάστασεις που έχουν αντιμετωπίσει να διαχειριστούμε σήμερα. Υπάρχει κάποια σκοπιμότητα, θεωρείτε? Κοιτάξτε, το ΝΑΤΟ θέλει σίγουρα να ηρεμήσει η νότιο-ανατολική του πτέρυγα, που είναι στην ουσία Ελλάδα με την Τουρκία. Ο κύριος Στόλτεμπεργκ προφανώς προσπάθησε να ανοίξει την πόρτα για έναν διάλογο, χωρίς όμως να έχει υπόψη του τις ελληνικές θέσεις, οι οποίες εκφράζονται από την κυβέρνηση πάγια. Όσο υπάρχουν καράβια στην Ανατολική Μεσόγειο, άνω από την ελληνική σφαλοκρεπίδα, δεν μπορεί να γίνει καμία συζήτηση, ούτε τεχνική. Εκτιμάται ότι υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες θέλουν να εγκλωβίσουν την Ελλάδα, να την παγιδεύσουν σε έναν διάλογο σε μια άλλη βάση, η οποία θα είναι πιο θετική προς την Τουρκία? Δεν βλέπω κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή. Αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι ο Ερντογάν θέλει να καθίσουμε σε έναν διάλογο χαλαρό, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω τον όρο αυτό, ο οποίος είτε θα είναι διμερής και θα έχει μια ατζέντα πολυθεματική, όπου ο Ερντογάν θα βάλει 15 ζητήματα τα οποία δεν υπάρχουν για να τα παίρνει πίσω, δείχνοντας στην ουσία καλή θέληση και καλή πίστη, είτε θέλει να μας οδηγήσει σε έναν πάλι χαλαρό πολυμερή διάλογο, τον έχει πει δύο-τρεις φορές, με τη συμμετοχή της Αιγύπτου, της Λιβύης, της Τουρκίας, αλλά προφανώς της δικής μας χώρας. Είχε και συνάντηση με τον κύριο Σάρξε χθες στην Κωνσταντινούπολη. Μια όμως, δεν υπάρχει περίπτωση η ελληνική δημοκρατία να συζητήσει σε οποιοδήποτε φόρουμ για την Ανατολική Μεσόγειο απούσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Τουρκία δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία και αντιλαμβάνεσαι ότι η Ελλάδα παραμένει πάγια στη θέση της για την Ευρώπη. Εκτός από την κόπωση που είπατε, κύριε Χατζηβασιλείο, ότι προσπαθεί να επιφέρει ο κύριος Ερντογάν, υπάρχει και οικονομική αφέμαξη. Διάβασα ότι στοιχίζει 1 εκατομμύριο ευρώ την ημέρα η παραμονή των πλοίων και ό,τι αυτό συνεπάγεται στην περιοχή. Πόσο αντέχουμε και εμείς, αλλά και η δική του οικονομία, η οποία στηρίζεται από ό,τι φαίνεται σε πύληνα πόδια. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Στοιχίζει πάρα πολύ το παιχνίδι αυτό του υβριδικού πολέμου, που θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε, που συμβαίνει στη Μεσόγειο. Όμως, να ξέρετε ότι η κυβέρνηση θα συνεχίσει άθεμπτη την πολιτική της υπεράσπισης και της διπλωματικής προσπάθειας, σαφώς, στο κομμάτι της Μεσογείου. Όπως και θα συνεχίσουμε τη στήριξή μας σε ένοπλες δυνάμεις, τις οποίες ευχαριστούμε και εκτιμούμε για τον επαγγελματισμό και την πιθανότητα που δείχνουν στις τελευταίες ημέρες τα παιδιά, τους άντρες, τις γυναίκες μας που είναι εκεί κάτω στα πλοία. Όμως από εκεί και πέρα, ο Πρωθυπουργός, ξέρετε ότι θα ανακοινώσει τις επόμενες ημέρες ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για την αμυντική θωράκιση, τη βελτίωση της θωράκισης της χώρας μας, το οποίο θα στηρίζεται από τη μία σε ένα νέο εξοπλιστικό πρόγραμμα, το οποίο προφανώς θα κουμπώνει με την τρέχουσα δημοσιονομική ανάγκη της κατάσταση της χώρας, αλλά και στην πρόσληψη νέου ανθρώπινου δυναμικού ικανού να κρατήσει ψηλά το αξιόν των ενόπλων δυνάμεων. Η ενίσχυση της θωράκισης των ενόπλων δυνάμεων μήπως αδυνατίζει τις κοινωνικές παροχές, για να πάμε και στο μέτωπο της οικονομίας και της επιπτώσης του κορονοϊού? Δεν είναι έτσι καθόλου. Γνωρίζετε άλλωστε ότι υπήρχε σχεδιασμός για την βελτίωση του αξιόν των ενόπλων δυνάμεων και αυτή τη στιγμή είναι η απόλυτη προτεραιότητα. Ξέρετε, η εθνική κυριαρχία και τα δικαιώματα της πατρίδας μας είναι πάνω απ' όλα. Επομένως, δεν υπάρχει περίπτωση η κυβέρνηση να κάνει την παραμικρή έκπτωση στη διατήρηση του υψηλού αξιόμαχου του ελληνικού στρατού και των τριών μας όπλων. Επομένως, δεν τίθεται κανένα θέμα στο ζήτημα αυτό. Οι προμήθειες που θα έχουμε σε εξοπλιστικά προγράμματα θα πηχούν και τις συμμαχίες μας, τις ευρύτερες, δηλαδή τις χώρες τις οποίες θα επιλέξουμε? Ας μην βιαζόμαστε. Ο Πρωθυπουργός, όπως σας έχω πει, χειρίζεται ο ίδιος προσωπικά το ζήτημα αυτό και σε λίγες μέρες από τη Θεσσαλονίκη θα έχετε και τις σχετικές ανακοινώσεις. Εκείνο που αξίζει να συγκρατήσουμε είναι ότι η Ελλάδα μιλάει με πολλές χώρες, κυρία Κουλούρη. Δεν μιλάει μόνο με μία και με δύο χώρες. Μιλάει με πολλές χώρες, αναζητά πάντοτε την καλύτερη βέλτιστη λύση σε συνδυασμό ποιότητας και αντιλαμβάνεστε κόστος. Επομένως, λίγες μέρες υπομονή και θα εξειδικευτεί το σχέδιο αυτό από τον ίδιο τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Πολλοί λένε ότι μια αποκλιμάκωση από την πλευρά της Τουρκίας θα ήταν ομολογία ήττας από την πλευρά του Ταγίπ Ερντογάν. Σε αυτή την περίπτωση φοβάστε ότι θα κάνει
πριν πάει στη Σύνοδο κάτι θεαματικό, όπως για παράδειγμα στον Εύρο, όπου έχουμε μια αύξηση των ροών και ετοιμάζεται ήδη η Ελλάδα θωρακίζοντας τα σύνορά μας? Θα μπορούσε, κυρία Γουλούρη. Δεν μπορεί κανείς να πει με τα βεβαιότητα τι θα κάνει τα εκεί Περτογκάν, ο οποίος είναι απρόβλεπτος και κάθε φορά αλλάζει γνώμη κατά το δοκούν. Εγώ θα σας έλεγα λοιπόν ότι εκτιμώ πως σίγουρο ο Ερντογάν θα οξύνει την προκλητικότητά του μέχρι τη σύνοδο κορυφής στις 25 Σεπτεμβρίου. Εάν επιχειρήσει να κάνει την οποιαδήποτε κίνηση στον Εύρο, γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι η Ελλάδα έχει στείλει μια σταθή απάντηση το Μάρτιο, την ίδια θα στείλει και τώρα αν χρειαστεί. Διαθέτουμε εκτίμησε και ο κύριος Κουμουτσάκος ότι θα υπάρξουν πιέσεις στον Εύρο. Πολύ σωστά. Ούτως ή άλλως, ξέρετε, στον Εύρο δεν έχουμε μόνο την τεχνική δυνατότητα να το κάνουμε, αλλά έχουμε και το ανθρώπινο δυναμικό που είναι ικανό και άξιο να εφαρμόσει αυτή την πολιτική, όπως συνέβη και πριν από μισό χρόνο το Μάρτιο. Και έχουμε και στήριξη και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί να θυμηθούμε ότι είχαν έρθει οι εκπρόσωποι των θεσμικών οργάνων και είχαν μεταβεί στον Εύρο μαζί με τον κύριο Μητσοτάκη. Και έχουμε μάλιστα και εξαιρετικό εξοπλισμό εκεί, τον οποίο μας έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Frontex, που βοηθάει τις ελληνικές δυνάμεις στην προστασία του χερσαίου συνόρου στον Εύρο. Ολοκληρώνεται και ο φράχτης, όπως γνωρίζετε, το επόμενο διάστημα, η επέκτασή του προς το νότιο κομμάτι της κήτης του ποταμού. Επομένως, άρα είμαστε πιο θωρακισμένοι ακόμα περισσότερο. Ναι. Έτσι ακριβώς. Σε ό,τι αφορά τώρα τις θαλάσσιες περιοχές, η Τουρκία εκτιμώ θα συνεχίσει το παιχνίδι του υβριδικού πολέμου, αυτή τη διαρκού παρενόχληση με στόχο την κόπωση. Σίγουρα ενοχλείται από τη σύνοδο κορυφής, όμως εκτιμώ ότι έχει ακόμα ένα χρονικό ρώσιμο. Τις αμερικανικές εκλογές, ο Ερντογάν θεωρεί ότι η πιθανή αλλαγή ενίκου στο Λευκό Οίκο θα του στερήσει έναν φίλο, όπως λέει ο ίδιος, τον κύριο Τραμπ, με τον οποίο μοιράζονται τον κοινό ιδιόμορφο κώδικα επικοινωνίας. Άρα λοιπόν ο Ερντογάν αγχώνεται και από τις αμερικανικές εκλογές, προσπαθώντας να κερδίσει οτιδήποτε πριν την πιθανή αλλαγή ενίκου στο Λευκό Οίκο. Αν και κλείνει η ψαλίδα, κύριε Χατζηβασιλείου, εκεί, από ό,τι φαίνεται στις τελευταίες δημοσκοπήσεις. Αλλά ας μην βαφκαλιζόμαστε. Εάν αλλάξει ένοικο στο Λευκό Οίκο, δεν σημαίνει ότι αλλάζει και η παραδοσιακή αμερικανική πολιτική, η οποία πάντοτε υπαγορεύεται από την βαθιά διοίκηση, όπως λέμε, στο αμερικανικό κράτος. Δεν θέλει η Δύση να χάσει την Τουρκία. Δεν θέλει η Δύση να χάσει την Τουρκία από το ΝΑΤΟ και από τις δικές της δομές. Όμως αντιλαμβάνεστε ότι στέλνει τώρα η Δύση ένα μήνυμα ότι δεν είναι διατεθειμένη να ανοιχτεί τα πάντα από τον κύριο Ερντογάν. Κατά ψέματα είναι μεγάλος παίκτης η Τουρκία σαν χώρα και είναι και πολλά τα συμφέροντα και πολλές έχει το μεγαλύτερο στρατό μετά την Αμερική στο ΝΑΤΟ, κύριε Πάκου. Η Τουρκία είναι μια στρατιωτική χώρα η οποία συνεισφέρει στο ΝΑΤΟ σημαντικά και γι' αυτό βλέπετε ότι οι σύμμαχοί μας προσπαθούν μονίμως να τη χαϊδέψουν. Προγγυλεύουν τις γωνίες, θα έλεγα. Μήπως θα πρέπει αυτό να είναι αφορμή να καθίσουμε και εμείς σαν χώρα να δούμε κάποια ζητήματα, γιατί διαβάζω σε κάποια χρόνια από 10 εκατομμύρια θα γίνουμε 7 εμείς, ενώ εκείνοι θα αυξηθούν κατά πολύ περισσότερο. Μήπως πρέπει να δούμε και άλλα ζητήματα, την υπογεννητικότητα που είναι το νούμερο ένα πρόβλημα. Είναι το νούμερο ένα πρόβλημα και γι' αυτό θα σας θυμίσω ότι από την πρώτη στιγμή η κυβέρνηση θέσπισε την πολιτική της οικονομικής ενίσχυσης για το κάθε παιδί που γεννιέται στη χώρα, διότι σαφώς το δημογραφικό είναι το νούμερο ένα πρόβλημα όχι μόνο για θετικά ζητήματα, αλλά και για οικονομικά και για εργατικά, για ασφαλιστικά, για όλα τα θέματα της χώρας. Δυστυχώς το δημογραφικό θα διατρέχει οριζόντια και αυτό είναι η απειλή του 21ου αιώνα. Βλέπετε όμως ότι μας έπεσαν όλα μαζεμένα, κύριε Χατζηβασιλείου, γιατί έχουμε την κρίση του κορονοϊού. Έχουμε ένα έλλειμμα στο 7,9 και δεν έχει κλείσει ακόμη το έτος για να δούμε την συνολική εικόνα. Σήμερα έχουμε συζήτηση για τις επιπτώσεις της κρίσης της υγειονομικής στην οικονομία και στην υγεία των πολιτών. Πώς το βλέπετε το μέλλον? Οφείλουμε να αναγνωρίσουμε καταρχάς ότι η κυβέρνηση στάθηκε πάρα πολύ γενναία και υπεύθυνα στο κομμάτι της πανδημίας. Από την πρώτη στιγμή έχουμε θωρακιστεί, έχουμε μείνει όρθιοι. Οι απώλειες σε ανθρώπινες ζωές που είναι και το μείζον είναι εξαιρετικά χαμηλές. Κάτι το οποίο τοποθετεί την Ελλάδα πολύ ψηλά στη σχετική λίστα. Συγκρίνεται τη χώρα μας με χώρες με όμορφο πληθυσμό. Θα σας έλεγα να πάμε να δούμε τι γίνεται στην Πορτογαλία ή το Βέλγιο, όπου οι θάνατοι και τα κρούσματα είναι κατά χιλιάδες πολλαπλάσια σχέση με τα δικά μας. Νέα όμως οικονομία είναι τώρα το νέο πεδίο. Έχετε δει ότι η κυβέρνηση από την πρώτη στιγμή έχει εφαρμόσει μια πολιτική διευκολύνσεων και ελαφρύνσεων για να μπορέσει να σταθεί η ελληνική επιχειρηματικότητα όρθια. Το ίδιο θα συνεχιστεί για το επόμενο διάστημα. Όμως ήθελα να απευθύνω από την εκπομπή σας μια έκκληση. Οι εικόνες που είδαμε χθες του νεοσκοταδισμού με τις διαμαρτυρίες εναντίον της χρήσης μάσκας,
κυρίως από τα παιδιά στα σχολεία, είναι εικόνες θλιβερές, είναι εικόνες ντροπής. Είναι εικόνες που μας γυρίζουν δεκαετίες, να μην πω αιώνες πίσω. Πώς μπορεί να αντιμετωπίσει η πολιτεία τις θεωρίες συνωμοσίας? Καταρχάς, όπως είπατε και νωρίτερα, θα σχηματιστούν και σχετικές ηχογραφίες, διότι δεν μπορεί κανείς να εργαλειοποιεί μία απειλή εναντίον της δημόσιας υγείας για να προωθεί τις δικές του ιδέες, οι οποίες είναι επικίνδυνες για τη δημόσια υγεία. Άρα εδώ λοιπόν είναι θέμα νομοθεσίας και είμαι βέβαιος ότι οι αρμόδιες αρχές θα παρέμβουν εκεί που πρέπει. Όμως και εμείς ως πολίτες έχουμε ευθύνη. Έχουμε ευθύνη να στεκόμαστε κριτικά απέναντι σε όλα αυτά και έχουμε ευθύνη να προστατεύσουμε τα παιδιά μας, τους ηλικιωμένους σε ευπαθείς ομάδες. Οι εικόνες που είδαμε χθες δεν περιποιούν τιμή για μια ευρωπαϊκή σύγχρονη κοινωνία του 21ου αιώνα. Έλεος λοιπόν με όλα αυτά, η μάσκα είναι απαραίτητη, ο κορονοϊός είναι εδώ και πρέπει όλοι να επιδείξουμε τη δέουσα σοβαρότητα και ωριμότητα. Είπατε κύριε Χατζηβασιλείου ότι η κυβέρνηση στέκεται δίπλα στους πολίτες για τις επιπτώσεις του κορονοϊού στο οικονομικό επίπεδο. Ωστόσο, χθες ο κύριος Τσίπρας, ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης στην Κεντρική Επιτροπή, έκανε ολομέτωπη επίθεση και είπε ότι καταστρέφεται αντί να χτίζεται. Με συγχωρείτε, αυτό ο κύριος Τσίπρας. Και όχι μόνο αυτό, μίλησε και για έλεγχο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Καταστρέφεται. Ο κύριος Τσίπρας προχώρησε έτσι περαιτέρω, μας είπε ότι μας μίλησε για αρμούς εξουσίας και είναι πολύ αστείο να βλέπεις από κάτω να το χειροκροτούν και ο κύριος Παπάς και ο κύριος Παπαγγελόπουλος και ενδεχομένως διάφοροι άλλοι. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι προσπαθεί ο κύριος Τσίπρας να φορτώσει σε άλλους αυτά τα οποία έκανε ο ίδιος λίγα χρόνια νωρίτερα. Αυτά έλεγε και η ανακοίνωση της Νέας Δημοκρατίας, που ήταν η απάντηση στην ομιλία του κύριου Τσίπρα. Δεν είναι λοιπόν τα πράγματα έτσι. Η κυβέρνηση σήμερα στέκεται με μεγάλη σοβαρότητα. Βλέπετε πώς διευκολύνθηκαν οι επιχειρήσεις. Δεν λέω ότι τα πράγματα είναι εύκολα, προς Θεού. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Και αντιλαμβάνεσαι ότι δεν υπήρχε κανένα εγχειρίδιο ότι να κάνει κανείς με την κρίση αυτού του κορονοϊού, όχι μόνο στην Ελλάδα, πουθενά στον πλανήτη. Όμως εφαρμόστηκε ένα πρόγραμμα συγκεκριμένο, προστατεύτηκαν οι θέσεις εργασίας, καλύφθηκε η μισθοδοσία των υπαλλήλων, το οποίο είναι μείζον ζήτημα για να μπορέσει η οικονομία να παραμείνει σε λειτουργία και οι Έλληνες να έχουν ένα αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης. Το είδε συνεχιστεί και από εδώ και πέρα. Πρόγραμμα συνεργασία, για παράδειγμα, το οποίο εφαρμόζεται παρά τις αρχικές λειτουργίες έχει στρώσει. Βλέπετε ότι υπάρχουν εργαλεία τα οποία η κυβέρνηση έχει ενεργοποιήσει από την πρώτη στιγμή. Ξαναλέω και στα οποία δει παράταση ανάλογα με την κατάσταση η οποία διαμορφώνεται καθημερινά και διαφορετικά. Και βλέπετε και διάφορες νομοθετικές πρωτοβουλίες αναφορικά με τη διευκόλυνση των δανειστών. Η κυβέρνηση λοιπόν εφαρμόζει ολοκληρωμένο σχέδιο. Ξαναλέω ότι την επόμενη εβδομάδα στη Θεσσαλονίκη, στην πρώην ΔΕΔ, στο λεγόμενο τώρα Οικονομικό Φόρουμ, ο Πρωθυπουργός θα μιλήσει και για τα ζητήματα αυτά, παρουσιάζοντας την συνέχεια της κυβερνητικής πολιτικής στο ζήτημα της στήριξης των επιχειρήσεων λόγω της πανδημίας. Θα υπάρχουν και κάποιες εξαγγελίες για τη Βόρεια Ελλάδα, μια και εκπροσωπείτε τον νομό Σερών, κύριε Χατζηβασιλείου, και περιμένουμε να ακούσουμε κάποια έργα συγκεκριμένα για τη Βόρεια Ελλάδα. Βεβαίως, αυτή τη στιγμή το ενδιαφέρον είναι στις υποδομές. Βλέπετε ότι χρειαζόμαστε έργα, όπως είναι για παράδειγμα η νέα περιφερειακή Θεσσαλονίκη, το λεγόμενο flyover, το οποίο θα διευκολύνει χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες χρηστών από όλη την Βόρεια Ελλάδα καθημερινά που μεταχειρίζονται το συγκεκριμένο δρόμο. Έχουμε το καινούριο τεχνολογικό πάρκο, το Thess Index Θεσσαλονίκη, το οποίο στην ουσία προσδοκά να συγκεντρώσει startups και επιχειρήσεις καινοτομίας και έρευνα από ολόκληρο τον πλανήτη μέσα από συγκεκριμένα κίνητρα. Όλα αυτά δημιουργήσουν θέσεις εργασίας καλές και κυρίως καλά αμοιβόμενες. Αυτό είναι ο κυβερνητικό στόχο για τη Βόρεια Ελλάδα, ούτως ώστε η Μακεδονία και η Θράκη να βρουν τη θέση που τους αξίζει στον ευρωπαϊκό χάρτη. Μάλιστα. Κύριε Χατζηβασιλείου, να σας ευχαριστήσουμε πολύ θερμά, για την παρέμβασή σας. Καλή συνέχεια. Καλημέρα και σε εσάς. Και εμείς, Λάμπρο, μήπως νομίζω ότι είναι η ώρα να δούμε τι είπε ο κύριος Τσίπρας χθες στην Κεντρική Επιτροπή, για να καλωσορίσουμε και την κυρία Ξενογιαννακοπούλου. Δεν είμαι και δεν θέλω να είμαι μάντης κακών. Αλλά νομίζω ότι οφείλω, έχω χρέος να προειδοποιήσω. Κάθε μέρα που περνάει, η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη κατεδαφίζει αντί να χτίζει. Καταστρέφει αντί να δημιουργεί. Αν και εξελέγει με υπόσχεση την ισχυρή ανάπτυξη, μας οδηγεί με γρήγορα βήματα σε καθεστώς ισχυρής υπανάπτυξης, στη μεγαλύτερη ύφεση που έχει συναντήσει η χώρα. Μεγαλύτερη και από αυτή των πιο δύσκολων στιγμών της μνημονιακής περίοδου.
Και τώρα μάλιστα ετοιμάζεται να αντιμετωπίσει τις συνθήκες που δημιούργησε και με τις συνταγές των σκληρών μνημονίων. Με δύο λόγια δηλαδή, αυτό που φαίνεται μπροστά μας είναι ότι με ταχύτητα γυρνάμε πίσω στα δύσκολα χρόνια των μνημονίων του 10-15 και στο καθεστώς των πολιτικών του Διεθνούς Προστατικού Ταμείου, ένα καθεστώς από το οποίο με πολλές θυσίες και κόπους καταφέραμε η χώρα μας να απαλλαγεί. Μάλιστα. Στο σημείο αυτό να καλωσορίσουμε την κυρία Ξενογεννακοπούλου. Καλώς ήρθατε στην πρωινή επισκόπηση, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Είμαι η εκπρόσωπος του κόμματος, Β1 Βόρειος Τομέας Αθηνών. Και οι αλλαγές που γίνανε στο κόμμα, για να ξεκινήσουμε και από την ομιλία του κ. Τσίπρα, που ήταν ιδιαίτερα επιθετικός προς την κυβέρνηση, σημαίνει ότι ξεκινά φθινοπορεινή επίθεση ενάντια στην κυβέρνηση. Κοιτάξτε, καταρχάς ήταν αλλαγές που είχαν στόχο να εντείνουν αυτή την επανεκκίνηση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, γιατί όπως ξέρετε αρχικά είχαμε προγραμματίσει το συνέδριό μας τώρα το φθινόπωρο. Δυστυχώς οι συνθήκες έξαρσης της πανδημίας δεν επιτρέπουν για υγειονομικούς λόγους να γίνει. Κάποιοι αυτό. Κάποιοι βέβαια επέμειναν να γίνει ψηφιακά το συνέδριο, αλλά αποφασίστηκε να πραγματοποιηθεί την άνοιξη. Είπε, ξέρετε πολύ καλά ότι τα συνέδρια και γενικά η πολιτική χρειάζεται αυτοπρόσωπη φυσική παρουσία. Και μήπως χρειάζεται και ο κύριος Τσίπρας περισσότερο χρόνο για να προχωρήσει σε αλλαγές εντός του κόμματος μέχρι να φτάσει στο συνέδριο. Ήταν καθαρά αντικειμενικοί οι λόγοι, γιατί είδατε ακόμα και η Κεντρική Επιτροπή χτες, λόγω των υγειονομικών μέτρων, έγινε σε τρεις διαφορετικούς ορόφους και με απόλυτο σεβασμό στις ανάγκες αυτή τη στιγμή που όλοι πρέπει να λαμβάνουμε για την πανδημία. Αλλά από την άλλη, οι αλλαγές οι οποίες δρομολογήθηκαν, δηλαδή η εκλογή του Δημήτρη Τζανακόπουλου, που είναι ένας πολύ μαχητικός σύντροφος, τον ήταν πάρα πολύ αποτελεσματικός. Είχε ακουστεί και το όνομά σας για τη θέση αυτή. Όχι, δεν υπήρχε τέτοια συζήτηση. Εγώ πιστεύω ότι ο Δημήτρης Τζανακόπουλος είναι ακριβώς αυτή η ανανέωση που βάζει και μια άλλη γενιά αυτή τη στιγμή μπροστά. Ο Πάνος Σκουρλέτης, ο οποίος δούλεψε σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο ως γραμματέας, έρχεται να ενισχύσει την αντιπολιτευτική και κοινοβουλευτική μας παρουσία, ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος. Και σίγουρα και ο Νάσος Ηλιόπουλος είναι ένας νέος σύντροφος με πολύ συγκροτημένη άποψη, που έρχεται και αυτός με όλη την ομάδα, την καινούρια, στον τομέα επικοινωνίας του γραφείου τύπου να συμβάλλει. Επειδή έρχεται και ο ανασχηματισμός στη σκιώδη κυβέρνηση, περιμένετε και εσείς γερό χαρτοφυλάκιο, να το πω έτσι? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή είναι μια συλλογική προσπάθεια. Ο καθένας μας και η κάθε μια μας, όπου τάσετε, ούτως ή άλλως κοινό στόχο έχουμε. Όπως και ο Αλέξης Τσίπρας είπε χτες, η χώρα μας αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή μια πρωτόγνωρη τριπλή κρίση. Βλέπουμε την κρίση της πανδημίας, τις συνέπειές της, τις οικονομικές και κοινωνικές, και φυσικά και τα θέματα τα εθνικά και την επιθετικότητα της Τουρκίας. Άρα, ως αντιπολίτευση έχουμε αποδείξει δύο πράγματα. Ότι έχουμε ιδιαίτερη υπευθυνότητα, σε αντίθεση με τη Νέα Δημοκρατία, που να σας θυμίσω πόσο καταγγελτική και ισοπεδωτική ήταν την περίοδο της αντιπολίτευσης. Είδατε ότι με την πρώτη εμφάνιση της πανδημίας στηρίξαμε τα οικονομικά μέτρα με πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Ταυτόχρονα έχουμε όμως και την ευθύνη να αναδεικνύουμε, αυτό σημαίνει κιόλας αξιωματική αντιπολίτευση, τα σημεία κριτικής, να ζητούμε την ανάλογη ενημέρωση για όλα τα θέματα, από τα εθνικά θέματα μέχρι φυσικά τα ζητήματα που απασχολούν τον κόσμο, και πάνω απ' όλα να εκφράζουμε την ίδια την αγωνία, την καθημερινή, την κοινωνική και οικονομική που ζει σήμερα ο λαός. Να μείνουμε λίγο στα του κόμματος, γιατί έχετε διάφορες τάσεις μέσα στο κόμμα. Ποιο πιστεύετε ότι θα είναι το προφίλ του κόμματος από εδώ και πέρα σε αυτή την πορεία ανασυγκρότησης? Γιατί υπάρχει και μια κριτική ότι το κόμμα πάει να γίνει αρχηγικό, κάτι που δεν το θέλουν κάποιοι εκ των στελεχών. Κοιτάξτε, και δι' των κορυφαίων στελεχών. Πρέπει να πω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, γιατί ξέρετε έχουμε πάρει πλέον και την απόφαση ότι έχουμε προσθέσει και το Προοδευτική Συμμαχία, που φυσικά θα επικυρωθεί και όταν γίνει το συνέδριο, και αυτό είναι ένα δείγμα ότι, και το τόνισε ο Αλέξης Τσίπρας χτες, ότι εμείς προχωρούμε και την ανασυγκρότηση του κόμματος και την προγραμματική μας δουλειά, γιατί είναι πάρα πολύ κρίσιμο μπροστά σε αυτές τις νέες προκλήσεις να προβάλλουμε και τη νέα προγραμματική μας θέση, της
το πρόγραμμά μας για το μέλλον, για μια νέα προοδευτική διακυβέρνηση, αλλά φυσικά και τη διεύρυνση. Όλη αυτή η προσπάθεια, εξάλλου και εγώ όπως ξέρετε, ένα κομμάτι αυτής της ευρύτερης διεύρυνσης της προοδευτικής συμμαχίας. Προχωράει αυτή η προοδευτική συμμαχία. Άρα μίλησε μίζερους εγωισμούς. Να απαντήσω όμως αυτό που Τσίχας. Λέτε. Το να υπάρχουν απόψεις είναι πλούτος. Και πρέπει να πω ότι στο ΣΥΡΙΖΑ πραγματικά υπάρχει μια συλλογική πολιτική λειτουργία. Σημασία λοιπόν έχει να εκφράζονται οι απόψεις, να υπάρχουν οι δημοκρατικές διαδικασίες και μετά να υπάρχει και η ανάλογη σύνθεση. Δεν έχει κανείς να φοβηθεί μέσα από τον προγραμματικό διάλογο και τις απόψεις. Το αντίθετο συμβαίνει. Όταν στα κόμματα δεν υπάρχει, αν θέλετε, αυτή η δυνατότητα να εκφραστούν οι απόψεις και να γίνει σύνθεση, είναι που υπάρχουν και τα προβλήματα. Αν άρα συνεχιστούν όμως αυτοί οι μίζεροι εγωισμοί, θα πρέπει να σπάσει θεωρώ. Αυγά ως αρχηγός του κόμματος για να μετεξελιχθεί πρέπει σε να σας... συμμαχία προοδευτική. Γιατί ένιωσε και χθες την ανάγκη να πει ότι οφείλουμε συντεταγμένα, με ήθος, φυσικά, να δώσουμε τη μάχη. Γιατί... Μα και νομίζω ότι αυτό εκφράζει συλλογικά όλους μας. Είναι το αυτονόητο. Γι' αυτό πιστεύω ότι ήταν και πολύ σημαντικές αυτές οι αλλαγές που δρομολόγησε ο Αλέξης Τσίπρας. Με την έννοια ότι δημιουργεί εκείνο το πλαίσιο και το πολιτικό και το οργανωτικό σε αυτή τη μεταβατική περίοδο, μέχρι να, οι συνθήκες να επιτρέψουν να γίνει το συνέδριο, να λειτουργούμε συντεταγμένα, με μία ανανέωση, με μία ανανέωση και στους ρόλους και στα πρόσωπα. Και εγώ πιστεύω ότι αυτό το μήνυμα που βγήκε χτες είναι ένα μήνυμα διπλό. Πρώτα απ' όλα ότι είμαστε όλοι ενωμένοι σε αυτή την προσπάθεια, ότι φυσικά θα εντείνουμε την αντιπολιτευτική μας παρουσία και στη Βουλή, αλλά όχι μόνο στη Βουλή, και στην κοινωνία και ποιο κοντά θα είναι κόσμο. Δηλαδή το αφήγημα της επόμενης ημέρας, θα δώσετε έμφαση στην οικονομία, σε εθνικά θέματα? Η έμφαση είναι ταυτόχρονα και στις τρεις πλευρές της κρίσης. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, επειδή είναι πάρα πολύ κρίσιμο αυτό και έχουμε και σήμερα, όπως ξέρετε, την προημερησία συζήτηση για τα ζητήματα της πανδημίας, δυστυχώς η κυβέρνηση κατασπατάλησε αυτό το απόθεμα που της χάρισε ο ίδιος ο ελληνικός λαός με την ευθύνη του στην πρώτη φάση της πανδημίας. Δηλαδή είδαμε ότι το άνοιγμα στην οικονομία και κυρίως στον τουρισμό έγινε με παλινοδίες, έγινε χωρίς σχέδιο. Υπήρξε φυσυχασμός το πρώτο διάστημα και επειδή θα συμφωνήσω με αυτό που συζητούσατε πριν και με τον συνάδελφο της Νέας Δημοκρατίας ότι αυτή τη στιγμή είναι απαράδεκτα τα φαινόμενα της συνωμοσιολογίας όπως με τις μάσκες και αυτά που είδαμε και χτες να εξελίσσονται. Αλλά ξέρετε, ένα μέρος της ευθύνης είναι και σε αυτή την ανακολουθία που έδειξε η κυβέρνηση, η οποία δημιούργησε αυτό το αίσθημα εφησυχασμού ή και αμφισβήτηση στα μέτρα. Μήπως ήταν και δύσκολη όμως η ισορροπία με τις προκλήσεις που υπάρχουν στο οικονομικό πεδίο? Κανείς δεν λέει δηλαδή ότι είναι εύκολο. Πόσο πιέζονται οι άνθρωποι, ειδικά στην εστίαση, στον τουρισμό, σε μια περίοδο, στα καταστήματα? Είναι σαφές ότι δεν είναι εύκολη η εξίσωση. Αυτό όλοι το δεχόμαστε. Και επίσης, για να είμαστε σοβαροί και υπεύθυνοι, η έξαρση της πανδημίας γίνεται σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι μόνο εδώ. Πού είναι η ευθύνη της κυβέρνησης? Η ευθύνη της κυβέρνησης είναι ότι δεν είχε ένα συντεταγμένο σχέδιο. Είδαμε δηλαδή στον τουρισμό, που ήταν και το πιο κραυγαλαίο παράδειγμα, τα λέγαμε και στον κύριο Θεοχάρη προχτές στην Ολομέλεια της Βουλής. Είδαμε ότι από τη μια είχαμε τη φιέστα του κύριου Μητσοτάκη στη Σαντορίνη. Στη συνέχεια δεν ήταν σαφές ποιες πύλες εισόδου της χώρας λειτουργούν. Υπήρχε ανακολουθία όσον αφορά ποια αεροπλάνα έρχονται από ποιες χώρες. Σας θυμίζω ότι είχε γίνει το σουηδικό αεροπλάνο και διάφορα άλλα. Όσον αφορά τα τεστ και πού γινόντουσαν. Υπήρξε δηλαδή ένα κλίμα το οποίο φάνηκε μέχρι και τον Αύγουστο. Εγώ ήμουν στην Κεφαλονιά, γιατί είναι η καταγωγή μου εκεί. Πέραν της μεγάλης οικονομικής συνέπειας και των κοινωνικών προβλημάτων. Ενώ είχε αρχίσει να φαίνεται η νέα έξαρση, είδαμε τα καράβια ξαφνικά να ανεβαίνει το ποσοστό πληρότητα στα καράβια, ενώ πλέον είχαμε τα κρούσματα, αντί να αυξάνονται τα δρομολόγια που θα ήταν τώρα. Αλλά με την υποχρεωτική χρήση της μάσκας μέσα από τους επιβάτες. Λέτε για την ανακολουθία της κυβέρνησης και καλώς το λέτε εσείς από την πλευρά σας. Απ' την άλλη, για να το συνδέσω και με τα ισοκομματικά, βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις ότι υπάρχει μεγάλη απόσταση μεταξύ των δύο κομμάτων.
και δεν φαίνεται, θα μου πείτε σαν έτσι, όχι, να προχωρά και αυτή η διεύρυνση. Ο κύριος Κοτζιάς με το Πράτο πάει για δική του αυτόνομη κάθοδο. Με το κίνημα αλλαγής η σχέση σας δεν είναι και στο καλύτερο δυνατό σημείο. Κοιτάξτε, καταρχάς να ξεκινήσω από το δεύτερο και σημείο. Να απαντήσετε και σε αυτό που είπε η Νέα Δημοκρατία, ότι υπάρχει χαμηλή απήχηση για το κόμμα σας, γι' αυτό και μιλάτε για αρμούς της εξουσίας. Θα απαντήσω σε όλα. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς. Χρόνο έχετε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, η διεύρυνση προχωράει. Η διεύρυνση προχωράει και αν αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι υπάρχει μία επιβράδυνση όσον αφορά τις διαδικασίες μας, εξήγησα και πριν ότι είναι αντικειμενικό. Αλλά πρέπει να σας πω, γιατί εγώ προσωπικά είχα την ευκαιρία τον Ιούνιο, που υπήρχε ένα άνοιγμα στις επαφές τις πολιτικές, πήγα σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας με πολλές πολιτικές εκδηλώσεις. Υπάρχει και μεγάλο ενδιαφέρον και έρχεται και πάρα πολλοί κόσμος από τον ευρύτερο προοδευτικό χώρο, ο οποίος θέλει να ακούσει και να συμμετάσχει. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το ζήτημα που θέσατε για τις δημοσκοπήσεις. Ξέρετε, οι δημοσκοπήσεις σε περίοδο καλοκαιριού και πολύ περισσότερο μέσα σε αυτό το κλίμα της αγωνίας και της κρίσης που ζούμε, εγώ δεν τις αμφισβητώ μεν ως προς τη μέθοδό τους, θεωρώ όμως ότι δεν είναι ενδεικτικές. Αυτό που είναι ενδεικτικό είναι αυτό το πραγματικό κλίμα που αποπνέει η κοινωνία, που είναι ένα κλίμα ανησυχίας, είναι ένα κλίμα φόβου και είναι και ένα κλίμα αμφισβήτησης για αυτό που έρχεται. Και θα γίνω πιο σαφής. Επειδή θα έχουμε την παρουσία του Πρωθυπουργού σε αυτό το φόρουμ πλέον, όπως εξ ανάγκης έγινε της Θεσσαλονίκης φέτος με την σωστή απόφαση της ακύρωσης της ΔΕΘ. Το πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι ότι όταν εμείς εν μέσω του πρώτου κύματος της πανδημίας λέγαμε ότι τώρα είναι η ώρα για εμπροστοβαρή μέτρα, τώρα είναι η ώρα να στηριχθεί η εργασία, τώρα είναι η ώρα να μην πάμε σε μέτρα τα οποία μονιμοποιούνται δυστυχώς και έρχονται και καταλύουν σε εργασιακές σχέσεις, όπως είδαμε με το πρόγραμμα Συνεργασία, το οποίο στην πράξη η ίδια κυβέρνηση παραδέχτηκε ότι δεν λειτουργήσε, ότι απέτυχε. Τώρα τι βλέπουμε? Να έρχεται το Υπουργείο Εργασίας, το οποίο φέρνει ρυθμίσεις, οι οποίες στην πραγματικότητα είναι πάλι εναντίον των εργαζομένων. Στην ουσία ανοίγουν την πόρτα για απολύσεις των εργαζομένων που είχαν μπει σε αναστολή εργασίας. Δηλαδή και εκεί δυστυχώς επιβεβαιώνεται η δική μας προειδοποίηση και η αγωνία. Και επίσης βλέπουμε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή κυριολεκτικά να είναι στο κόκκινο. Εμείς περιμένουμε πάντως εξαγγελίες για ενίσχυση της απασχόλησης. Πολύ αργά είναι όμως όλα αυτά. Πολύ αργά. Αν δεν γνωρίζεις το βάθος της ύφεσης, πόσα μέτρα μπορείς να πάρεις, κυρία Ξενογενή? Θα σας απαντήσω. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Από την Ελστάτ τα στοιχεία και βλέπουμε τι γίνεται στην Ιταλία, που είναι ακόμα πιο αυξημένη η απώλεια από το ΑΕΠ, και στην Ισπανία το ίδιο. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Βέβαια, ξεκινήσαμε από χαμηλή βάση εδώ, δυστυχώς, γιατί είχαμε και τα προηγούμενα χρόνια οικονομική κρίση. Πρώτα απ' όλα, η οικονομία που παρέδωσε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τον Ιούλιο του 19 ήταν μια οικονομία με 2,8 θετική ανάπτυξη και το μαξιλάρι των 37 δις για ασφάλεια. Και είδαμε ότι η ύφεση, με στοιχεία της Ελστάτ πια και της Eurostat, χτύπησε την πόρτα της χώρας μας ήδη από το φθινόπωρο του 19, 6 μήνες πριν την πανδημία. Άρα ήδη είχε αρχίσει η επιβράδυνση και τα προβλήματα. Όταν λοιπόν ξέσπασε η ιστορία της πανδημίας και με το lockdown ήταν φανερό ότι θα υπάρξουν οικονομικές και κοινωνικές συνέπειες, αυτό που είπε ο Αλέξης Τσίπρας, αυτό που είπε ο ΣΥΡΙΖΑ, ήταν ότι χρειάζονται προσωπική μέτρα. Εμείς τα παρουσιάσαμε, όπως θυμόσαστε, με θετικό τρόπο. Δεν κάναμε απλώς κριτική στην κυβέρνηση. Ακριβώς για να υπάρξουν ενισχύσεις που θα στηρίξουν τη ζήτηση τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην πραγματική οικονομία. Γιατί αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να νικήσει στην ύφεση. Η κυβέρνηση έκανε άλλες επιλογές. Έκανε κάποιες πολύ μικρές παρεμβάσεις. Δεν στήριξε την εργασία. Στην ουσία έδωσε όθηση στο να στηρίξει περισσότερο την ανεργία σε αυτή τη φάση, όπως φάνηκε, να καταλύσει τις εργασιακές σχέσεις. Και βέβαια υπάρχει και κάτι άλλο. Δεν είναι απλώς ότι δεν πήρε τα μέτρα που πρέπει, αλλά έχει και μία ιδεοληψία περιοριστικής νεοφιλελεύθερης πολιτικής. Και θα είμαι σαφής εδώ, γιατί αυτά τα πράγματα θα κριθούν το επόμενο διάστημα. Είδαμε το σχέδιο Πισαρίδη, το ενδιάμεσο. Ακούσαμε τον κύριο Πατέλη πριν από μερικές μέρες, τον για οικονομικό το σύμβουλο. Λέτε τώρα. Ακριβώς. Ναι. Είδαμε λοιπόν εκεί, σε μία φάση που όλη η Ευρώπη, ακόμα και η Γερμανία, η συντηρητική Γερμανία, στρέφεται σε μία επεκτατική πολιτική,
σε χορηγήσεις με το Ταμείο Ανάκαμψης. Δηλαδή, η ανάγκη αλλάζει ένα φύγημα οικονομικό σε όλη την Ευρώπη από τη λιτότητα σε μια δημόσια παρέμβαση και στήριξη της εργασίας και της οικονομίας. Είδαμε λοιπόν εδώ πάλι τα ίδια. Πάλι να προβλέπεται περιοριστική πολιτική, πάλι ιδιωτικοποίησης. Δεν είδαμε στήριξη του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Φτάσαμε στο σημείο το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας να μην μπορεί να κάνει πάντως, τεστ. Είπε ο κ. Μητσοτάκης ότι έχουμε πολεμοφόδια για το χειμώνα, εκτός αν εκτιμάτε ότι θα είναι άσφαιρα αυτά. Τα πολεμοφόδια θα ήταν πάρα πολύ πιο ισχυρά αν είχαν εγκαίρως αξιοποιηθεί. Δεν χρειάζονται εφεδρίες όμως, όταν δεν μπορείς να αποτιμήσεις πλήρως μια κατάσταση. Αυτό που είναι το σημαντικό στην οικονομία και φτάσαν μέχρι και οι Financial Times. Και σας το λέω, ξέρετε γιατί έχουμε και τις αμυντικές δαπάνες που θα είναι αυξημένες, κυρία Ξενογιαννακοπούλου, για να μας πάμε και να μας πείτε δύο λόγια τεχνικά. Θα πω και για τα φυσικά. Λέω ότι ακόμα και οι Financial Times, που δεν μπορούν να κατηγορηθούν ότι είναι προοδευτικοί, είναι μάλλον η συντήρηση όσον αφορά την οικονομία. Πλέον σε αυτή την κρίση που περνάει η Ευρώπη, αναγκαστήκαν να γράψουν ότι χρειάζεται επεκτατική πολιτική. Δεν είναι λοιπόν λύση είτε να βγαίνουν βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και να λένε ότι φταίνε οι νέοι επειδή είναι άνεργοι, να φταίνε οι πολίτες επειδή δεν συμμορφώνονται, όταν η ίδια η κυβέρνηση πρέπει να δίνει το παράδειγμα και το στίγμα όσον αφορά και τα μέτρα, και πολύ περισσότερο δεν μπορεί να υπάρχει πάλι αυτή η απειλή της ιδιωτικοποίησης επικουρικής ασφάλισης με όλα αυτά τα οποία πρόκειται να γίνουν. Να πάμε και στο θέμα του με την Τουρκία. Απλώς να κλείσω, γι' αυτό μου επιτρέπετε. Αν θα πρέπει να ενδυναμώσει η εσωτερική φωνή. Βέβαια, μια φράση μόνο να πω, ότι η προσωπική ευθύνη είναι αυτονόητη. Ο καθένας μας έχει προσωπική ευθύνη απέναντι στην πανδημία και σε αυτά που ζούμε. Όμως, βλέπετε, όμως δεν το αισθάνονται όλοι στον ίδιο βαθμό. Αυτό ναι. Αλλά από την άλλη όμως, η κυβέρνηση σε μια δημοκρατική χώρα έχει την απόλυτη ευθύνη να θέτει εκείνο το πλαίσιο και με τις πολιτικές και με την ενημέρωση, προκειμένου να εκφράζεται και η ατομική ευθύνη. Μάλιστα. Τώρα, επειδή έχετε και μεγάλη εμπειρία στα ευρωπαϊκά θεσμικά όργανα, πιστεύετε θα βρεθεί χρυσή τομή με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Τουρκία, θα μπορέσει να γεφυρώσει τις σχέσεις, καταρχήν και τις ευρωτουρκικές, και να σταματήσει αυτή την τουρκική προκλητικότητα. Να δυναμώσει και το εσωτερικό μέτωπο, να είναι ενιαίο. Κοιτάξτε, αυτή την περίοδο, δυστυχώς, και όλα τα τελευταία χρόνια, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα κενό πολιτικής από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο φαίνεται ακόμα περισσότερο σε ζητήματα εξωτερικής πολιτικής και ασφάλειας. Είναι σαφές ότι ο Ερντογάν και η Τουρκία έχουν πλέον μπει σε μία άλλη στρατηγική επιδίωξη και αξιοποιούν και αυτές τις αντιφάσεις και τις ανακολουθίες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την πλευρά μας, εξ αρχής έχουμε πει ότι χρειαζόταν από την πλευρά της κυβέρνησης και της Ελλάδας να υπάρχει ένα πολύ πιο σαφές σχέδιο, το οποίο τις κόκκινες γραμμές της Ελλάδας θα τις είχε αναδείξει σε κόκκινες γραμμές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, υπήρχε μια καθυστέρηση όσον αφορά τις κυρώσεις, δηλαδή η ελληνική κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας καθυστέρησε να θέσει το θέμα των κυρώσεων. Σας θυμίζω ότι υποσχεζόταν όμως να οριμάσουν και οι συνθήκες, γιατί είδαμε ότι όταν άρχισε να ανεβάζει τους τόνους η Γαλλία, η Τουρκία φαίνεται ότι ακούει περισσότερο. Όχι, δεν έπρεπε να οριμάσουν οι συνθήκες, γιατί δυστυχώς στην διπλωματία πρέπει κανείς να προλαβαίνει. Εμείς βάλαμε το θέμα των κυρώσεων επιτακτικά όταν η Τουρκία έκανε το παράνομο τουρκολιβικό σύμφωνο και η απάντηση που είχαμε τότε από τον αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών από το Βήμα της Βουλής ήταν ότι δεν ήταν στρατηγική της κυβέρνησης. Αυτό ήταν ένα λάθος κατά τη γνώμη μας. Όπως επίσης το ότι έπρεπε η Ελλάδα να μπει πολύ πιο ενεργά και πρέπει έστω και τώρα να μπει σε αυτή τη συζήτηση των ευρωπαϊκών σχέσεων με την Τουρκία. Δηλαδή αυτό που ο πρόεδρος χτες, ο κύριος Μισελ, είπε του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, ότι χρειάζεται μία πολιτική, όπως το είπε, καρότου και μαστίγιου, δηλαδή μία πολιτική η οποία αφενός να δίνει σαφή μηνύματα όσον αφορά τις επιπτώσεις που έχουν οι παράνομες και επιθετικές συμπεριφορές της Τουρκίας, και ταυτόχρονα όμως να δημιουργεί και ένα πλαίσιο στο μέλλον ευρωτουρκικών σχέσεων. Κλείνουν και το μάτι όμως ταυτόχρονα. Κοιτάξτε, είναι μόνο αυτό. Είναι από τη στιγμή που χρειάζεται να είναι ομόφωνη η απόφαση για την επιβολή κυρώσεων. Εκεί πατάει ο Ερντογάν. Ότι αν δεν υπάρξει ομοφωνία στο Συμβούλιο, τότε δεν θα επιβληθούν κυρώσεις. Αυτό όμως, κοιτάξτε, εξαρτάται πάρα πολύ και από τη δική μας στάση. Δηλαδή,
Η Ελλάδα, το θεωρώ αυτονόητο, γιατί υπήρξε και δημοσίευμα του Σπίγκελ που έλεγε ότι η Ελλάδα δεν βάζει επιτακτικά το θέμα των κυρώσεων. Εγώ θεωρώ αυτονόητο και δεν αμφισβητώ, δεν θα μπορούσα να αμφισβητήσω την ελληνική κυβέρνηση, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να το δείξει έμπρακτα αυτό. Mm-hmm. Δηλαδή ότι όντως θα ζητήσει να υπάρχουν κυρώσεις, αλλά αυτές οι κυρώσεις δεν πρέπει να είναι κυρώσεις προσχηματικές. Δηλαδή πρέπει να είναι κυρώσεις τέτοιες που πραγματικά να παίξουν αυτό το ρόλο. Και επίσης δεν πρέπει να υπάρχει και από την πλευρά μας μια διγλωσία. Δηλαδή για μένα ήταν ατόπιμα αυτό που έγινε με το ΝΑΤΟ. Δηλαδή το ότι έστω και η ελληνική κυβέρνηση φάνηκε δια του Υπουργού Αμήνης να δίνει αυτό το έναυσμα ενασχόλησης του κύριου Στόλτεμπεργκ στο θέμα αυτό, ήταν διπλά λάθος. Πρώτα απ' όλα γιατί ξέρουμε ότι το ΝΑΤΟ έχει μια τελείως διαφορετική προσέγγιση στα θέματα τα ελληνοτουρκικά και μάλιστα θα έλεγα έχει μια άνηση προσέγγιση. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια και το ξέρουμε ότι δεν πρόκειται ποτέ εκεί να βρει στήριγμα η Ελλάδα για διάφορους λόγους και από τη φύση του ΝΑΤΟ. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Τουρκία έσπευσε να θέλει να αξιοποιήσει αυτή τη λογική και επίσης για μένα δεν είναι και τυχαίο ότι αυτή η πρωτοβουλία προέκυψε μετά την παρέμβαση Τραμπ, όπου ξέρουμε και τις σχέσεις που έχει, τις εκλεκτικές, ο πρόεδρος Τραμπ με τον πρόεδρο Ερντογάν. Η Ελλάδα πρέπει να είναι σαφής. Είμαστε μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με αυτό να κλείσουμε, κύριε. Πρέπει η διπλωματική μας προσπάθεια όλοι να είναι στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πρέπει τα μηνύματα να είναι σαφή. Σε αυτή την κατεύθυνση πιστεύω και είμαι πολύ συγκρατημένη. Θεωρώ ότι η στρατηγική του Ερντογάν είναι να συνεχίσει τις προκλήσεις το επόμενο διάστημα, αλλά όσο πιο σαφή συγκεκριμένα είναι τα μηνύματα και οι αποφάσεις όμως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τόσο περισσότερο πιστεύω ότι στο τέλος θα υπάρξει η αποκλιμάκωση και να ανοίξει ο δρόμος πλέον για να υπάρχουν οι διερευνητικές επαφές. Σε κάθε Μάλιστα. περίπτωση είναι ένας κρίσιμος μήνας αυτός και θα παρακολουθούμε πολύ έντονα τις εξελίξεις. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Σαχαρίστου. Να είστε καλά. Καλημέρα. Και να περάσουμε, Αλεξία, να δούμε την αντιπαράθεση που υπήρξε ανάμεσα στην κυβέρνηση και την αξιωματική αντιπολίτευση κυρίως για τα δημόσια έργα και για το αν καθυστερούν ή όχι στο ρεπορτάζ του Κωστή Παρά. Στον αναγκαίο χαρακτήρα ολοκλήρωσης του έργου βελτίωσης στο επίπεδο οδικής ασφάλειας του δρόμου Θεσσαλονίκης Πολυγύρου και συγκεκριμένα στο τμήμα Θέρμης Γαλάτιστας, το οποίο έχει καθυστερήσει 15 χρόνια, αναφέρθηκε ο Υπουργός Μεταφορών και Υποδομών Κώστας Καραμαλής με τους εκπροσώπους των κομμάτων να συμφωνούν στη σημαντικότητα του αυτοκινητόδρομου για την περιοχή. Πρόκειται για ένα έργο που βελτιώνει τα επίπεδα οδικής ασφάλειας για τις μετακινήσεις και οχημάτων και πεζών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό έργο και είναι κάτι το οποίο και η τοπική περιοχή το περιμένει ολόκληρη. Ωστόσο, οι καθυστερήσεις που σημειώνονται και αφορούν όχι μόνο στην ολοκλήρωση του συγκεκριμένου δρόμου, αλλά όλα τα δημόσια έργα και η κριτική που άσκησαν οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ πυροδότησαν έντονη πολιτική αντιπαράθεση, η οποία κυριάρχησε στη συνεδρία της Επιτροπής. Το θράσος σας ως παράταξης είναι ότι εσείς διαλύσατε την Εγνατία Οδό. Τη διαλύσατε. Γιατί επί των δικών σας ημερών τα πιο ικανά στελέχη, οι πιο ικανοί μηχανικοί, σηκωθήκανε και φύγανε. Μην πουλάτε φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Το έργο δυστυχώς από κυβερνήσεις του δικοματισμού, συμπεριλαμβανομένη της Υπουργίας Σουφλιά, μπλέχτηκε σε ένα κικαιώνα 15 ετών που ταλαιπωρεί την περιοχή γιατί προκηρύχθηκε χωρίς μελέτες. Καταρχήν εδώ πέρα είδα και μια διαφοροποίηση με το ΣΥΡΙΖΑ. Φαίνεται τα πολλά προβλήματα που έχετε εσωτερικά βγαίνουν και στις κοινοβουλευτικές αυτές παρουσίες. Η κυρία Πέρκα και ο κύριος Βαρημένος μιλήσανε για τη χρησιμότητα αυτού του έργου, από ό,τι κατάλαβα. Και ότι πρέπει να γίνει. Ο κύριος Φάμελος εδώ πέρα μας λέει ότι δεν πρέπει να γίνει αυτό το έργο. Προφανώς το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι κολλημένο στις λάσπες και δεν μπορεί να συνεννοηθείτε για τα απλά. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ποιοι δημιουργούν την κακοδαιμονία στα δημόσια έργα. Οι κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ. Και θέλετε να τα ξεπουλήσετε όλα. Σας ξέρουμε. Αυτοί είστε. Αφήστε τα παραμύθια. Εσείς που δεσμεύσατε για 99 χρόνια όλες τις δέκο στο υπερταμείο, ενώ προεκλογικά λέγατε τα αντίθετα. Απορώ, δεν τρέπεστε να βγαίνετε να τα λέτε αυτά. Νομίζετε ότι οι ψηφοφόροι σας και οι δικοί μας ψηφοφόροι και όλοι οι ψηφοφόροι έχουμε μνήμη χρυσόψαρου. Αν θέλετε να κάνουμε και μία συζήτηση, να σας πω σε ποια ακριβώς σημεία, πώς δόθηκαν πάρα πολλά λεφτά παραπάνω, πώς κλέβουνε,
πόσοι δημόσιοι υπάλληλοι μπαίνουν με δεμένα τα χέρια, πώς έχουν παρέμβει κατά καιρούς οι υπουργοί, οι πολιτικοί προϊστάμενοι, είτε είναι περιφερειάρχης, είτε τι είναι. Αυτό είναι το χάλι της χώρας. Και αυτό πήγαμε να φτιάξουμε. Τελείωσε η αυθαιρεσία στις πολεοδομίες. Το θυμάστε τι γινόταν στις πολεοδομίες? Οι αγαπημένοι υπερασπιστές του πατερούλη δημοσίου. Τα θυμάστε? Τα λαδώματα τα θυμάστε? Κύριε Φάμιλε, αυτούς υποστηρίζετε. Θα έπρεπε να ντρέπεστε. Για το συγκεκριμένο έργο του δρόμου Θεσσαλονίκης Πολυγύρου και γενικότερα για την πορεία εκτέλεσης των δημοσίων έργων, τοποθετήθηκαν και οι εκπρόσωποι των υπολείπων κομμάτων της αντιπολίτευσης. Πρόκειται λοιπόν για ένα έργο με αντίκτυπο στην κοινωνία, στην οικονομία, στις μετακινήσεις, στο εμπόριο, στο τουρισμό και στη συνολική εικόνα της Χαλκιδικής και των γύρω περιοχών. Και σήμερα παραμένει, παρά τη βελτίωσή της σε κάποια τμήματα, ένας δρόμος επικίνδυνος, ένας δρόμος καρμανιόλα κυριολεκτικά. Όπως αναφέρατε τώρα, είναι ένα έργο που εκκρεμεί από προηγούμενη εργολαβία. Ένα ατυχές φαινόμενο που δυστυχώς συμβαίνει πολύ συχνά. Φοβόμαστε δε πως ακόμη και οι εργολαβίες που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή θα έχουν την ίδια κατάληξη. Χαιρόμαστε που από ό,τι βλέπουμε δεν βάζετε διόδια στο τμήμα αυτό. Η ερώτηση είναι εάν βάλετε διόδια στο μέλλον. Εμείς ως Μέρα 25 είμαστε κατά των διόδιων. Και στο σημείο αυτό να καλωσορίσουμε στο στούντιο την κυρία Αγγελική Αδαμοπούλου από το Μέρα 25, βουλευτή Α Περιφέρειας Αθηνών, υπεύθυνη του τομέα δικαιοσύνης και ανθρωπίνων δικαιωμάτων του κόμματος. Καλώς ήρθατε πρώτη φορά στην εκπομπή. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα, καλημέρα στους τηλεθεατές και καλό φθινόπωρο. Επίσης. Να ξεκινήσουμε με τα εθνικά μας θέματα και αν αισιοδοξείτε ότι θα υπάρξει αποκλιμάκωση μέσα από αυτό τον μαραθώνιο, τον διπλωματικό, τις πιέσεις, τις πολλές συνομιλίες που εξελίσσονται. Καταρχήν, αυτό είναι κάτι το οποίο ευχόμαστε ως Μέρα 25. Έχουμε κάνει και συγκεκριμένη πρόταση και έκκληση στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Ο Γενικός Γραμματέας του Μέρα 25, ο κύριος Βαρουφάκης, έχει καλέσει τον Πρωθυπουργό να θέσει κάποιες σαφείς διαχωριστικές κόκκινες γραμμές στην Τουρκία. Θεωρούμε βεβαίως ότι οποιοδήποτε γραμμές, κυρία Δαμοπούλου, είναι ασαφές αυτό. Όταν λέει ότι ο διάλογος θα είναι μόνο για την χάραξη θαλασσίων ζωνών. Είναι λίγο ασαφές. Ο Πρωθυπουργός δεν έχει κάνει μια σαφή ενημέρωση στους πολιτικούς αρχηγούς, στα κόμματα, ώστε να καταλάβουμε αν έχει θέσει κάποια συγκεκριμένη ατζέντα. Αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι παρασύρεται σε ένα διάλογο υπό την ομπρέλα και υπό τη διαιτησία της Γερμανίας, της Μέρκελ. Θα πρέπει να είναι πιο διεκδικητικός, θεωρούμε, να έχει μια πιο επιθετική διπλωματική πάντα πολιτική. Υπάρχει το περιβάλλον αυτό για να γίνει πιο διεκδικητικός, δεδομένου ότι η Τουρκία περιβάλλον είναι μια μεγάλη χώρα και της κλείνει και το μάτι, κυρίως η Γερμανία. Κοιτάξτε, σε αυτό το σημείο εμείς θεωρούμε, αυτή είναι η πρότασή μας, ότι θα πρέπει με πρόσκληση, με κάλεσμα της ίδιας της Αθήνας, της Ελλάδας, να γίνει μια περιφερειακή, να συγκληθεί μια περιφερειακή διάσκεψη των χωρών της Ανατολικής Μεσογείου, των οποίων τα χωρικά ύδατα, εν πάση περιπτώσει, συγκρούονται, μπλέκονται στην όλη ιστορία, να γίνει ένας διάλογος, συμπεριλαμβανομένης βέβαια σε αυτή τη διάσκεψη και της Τουρκίας, και ότι δεν θα πρέπει αυτή η διάσκεψη να γίνεται υπό την ομπρέλα και τη διαιτησία μεγάλων δυνάμεων. Θεωρούμε ότι η οποιαδήποτε παρέμβαση στενεύει αυτό το χώρο που λέτε. Δίνει μεγαλύτερο περιθώριο στον Ερντογάν να κλιμακώνει την ένταση. Σε τι θα συνεισέφερε αυτός ο διάλογος, ειδικά με χώρες οι οποίες, ας πούμε στη Λιβύη, είναι περίεργα τα πράγματα, περίεργη η κατάσταση. Ποιος να συνομιλήσει με ποιον ακριβώς? Το ίδιο μπορώ άλλο να σας πω. Δηλαδή, μπορώ να σας του Ερντογάν, άλλο συνομιλητή έχει η Ελλάδα. Και μήπως αυτές τις χώρες. Ναι, το ίδιο μπορώ να σας πω όμως ότι και ο διμερείς διάλογος που γίνεται, οι διμερείς συμφωνίες που έχουν γίνει αυτή τη στιγμή, Ελλάδας, Αιγύπτου, Τουρκίας, Λιβύης, δεν έχουν αποφέρει κάποιο αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, μήπως θα πρέπει να κάτσουν όλες οι εμπλεκόμενες χώρες στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, προκειμένου να δουν πού συμφωνούν, πού διαφωνούν. Να θέσουν βεβαίως, επαναλαμβάνω, τις διαχωριστικές γραμμές τους και στη συνέχεια, αφού καταγραφούν οι διαφωνίες και οι όποιες συμφωνίες,
ευχόμαστε να μπορεί να υπογραφεί ένα συνυποσχετικό και να προσφύγουν στο δικαστήριο της Χάγης, το οποίο με βάση την προϋπάρχουσα νομολογία του να μπορεί να αποδεχθεί από τις εκατέρωθεν πλευρές. Είστε υπέρ της Χάγης. Ναι, είμαστε υπέρ της Χάγης, ως βέβαια τελικό στάδιο, κατόπιν συνεννόησης και συνένεσης κατά το δυνατόν μεταξύ των εμπλεκομένων μερών. Πιστεύετε ότι ο φόβος των κυρώσεων και δι' των οικονομικών κυρώσεων μπορεί να συνετίσει τον Ταγίπ Ερντογάν, ή πιστεύετε ότι θα στραφεί προς το μεταναστευτικό και πάλι? Καταρχήν να πούμε ότι θα έπρεπε ήδη ο Πρωθυπουργός να έχει ασκήσει μεγαλύτερη πίεση σε αυτό το επίπεδο των κυρώσεων. Δεν έχει κάνει τίποτα προς το παρόν. Δεν μπορώ να εικάσω, να υποθέσω αν αυτό θα ασκούσε ιδιαίτερη πίεση στον Ερντογάν, γιατί πρόκειται για έναν κακά τα ψέματα απρόβλεπτο πολιτικό. Έχει δείξει τον επεκτατισμό του και τον μαξιμαλισμό του. Από εκεί και πέρα, ως προς το προσφυγικό που αναφέρατε, σίγουρα είναι κάτι το οποίο το χρησιμοποιεί, το έχει εργαλειοποιήσει για να ασκήσει περαιτέρω πιέσεις προς την Ευρώπη και προς την Ελλάδα. Ορθώς λοιπόν, ενισχύεται ο φράχτης στον Εύρο και ενισχύονται εκεί οι όλες δυνάμεις. Για το φράχτη συγκεκριμένα τοποθετήθηκα στην αντίστοιχη Επιτροπή ενώπιον του Υπουργού. Ναι, γιατί θέσατε το θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όχι μόνο. Αυτό το οποίο έχω θέσει πάρα πολλές φορές ως ερώτημα και το έχουμε θέσει ως Μέρα 25, είναι γιατί η κυβέρνηση δεν ασκεί ευρύτερες πιέσεις προς τα κράτη-μέλη τα οποία έχουν υπογράψει τις αντίστοιχες συμβάσεις σε σχέση με την προστασία των ετούντων άσυλο, γιατί δεν ασκεί μεγαλύτερες πιέσεις προκειμένου να λάβουν και αυτοί αντίστοιχα τις ευθύνες που πρέπει, και το μόνο που κάνουν είναι να νύπτουν τα σχήρας τους, να κλείνουν τα σύνορα, με αποτέλεσμα να επαναπροωθούνται οι άνθρωποι προς την Ελλάδα, που είναι η πρώτη χώρα εισόδου. Θα πρέπει λοιπόν το ζήτημα να διεθνοποιηθεί καταρχάς. Δεν θεωρούμε ότι η προστασία των δικαιωμάτων των ετούντων άσυλο, αλλά και η διαφύλαξη των συνόρων, είναι συνθήκες που αποκλείουν η μία την άλλη. Όμως ο φράχτης θεωρούμε ότι είναι ένα φαραωνικό έργο, γιατί θα επιβαρύνει και τον κρατικό προϋπολογισμό και δεν θα επιφέρει κάποια ουσιαστική επίλυση του ζητήματος. Όλο αυτό το σκηνικό... ζήτημα πρέπει, με συγχωρείτε, μόνο, ναι. Το ζήτημα πρέπει να γίνει ευρύτερο, να γίνει πιο ευρωπαϊκό, ναι. Να διευρυνθεί. Δεν τίθεται όμως σε όλες τις συνόδους, σε όλες τις συναντήσεις το ζήτημα αυτό. Έχετε δει, εγώ δεν έχω δει κάποιο ουσιαστικό μέτρο. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να εφαρμοστεί ξανά το θέμα η τακτική της μετεγκατάστασης. Ήταν ένα μέτρο το οποίο είχε επιφέρει πολύ ουσιώδη αποτέλεσμα, γιατί γινόταν μια ισοκατανομή των ανθρώπων αυτών με βάση τον πληθυσμό της κάθε χώρας. Αυτό το μέτρο τώρα δεν εφαρμόζεται. Με αποτέλεσμα να υπερσυσσωρεύονται εδώ στην Ελλάδα, να εγκλωβίζονται. Ο ρόλος πάντως και της Τουρκίας είναι κομβικός σε αυτό το ζήτημα. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η ευρωτουρκική κοινή δήλωση αναφορικά με το προσφυγικό, η οποία φαίνεται ότι είναι κατά κάποιον τρόπο ανενεργή αυτή τη στιγμή. Και όσο και να πάρει η Ευρώπη, έχει πολλά εκατομμύρια να στείλει ακόμη ο Ταγίπ Ερντογάν. Νομίζω ότι αυτό το ξέρουμε όλοι. Και ναι, το ξέρει ακόμα καλύτερα εκείνος. Ναι, προφανώς αυτή η συμφωνία δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Την έχει παραβιάσει παντελώς ο Ερντογάν και βλέπουμε ότι δεν επιβάλλονται και πάλι και σε αυτό το θέμα κυρώσεις κατά της Τουρκίας. Ναι, για να μην μονοπολίσουμε τα ελληνοτουρκικά, να πούμε με αφορμή βέβαια τα ελληνοτουρκικά, το σκηνικό όλο αυτό που έχει στηθεί στον Εύρο και στην Ανατολική Μεσόγειο στοιχίζει πολύ. Είναι οικονομική αιμορραγία, 1 εκατομμύριο ευρώ το μήνα. Φοβάστε ότι η αιμορραγία αυτή θα επηρεάσει, θα αναγκάσει την κυβέρνηση να σφίξει την στρόφιγγα, την κάνουλα, ως προς τις παροχές στους πολίτες? Αυτό που βλέπουμε είναι ότι γενικά η κυβέρνηση, αντί να δώσει μια προτεραιότητα στα μεγάλα θέματα που έχει προκαλέσει η ύφεση λόγω του κορονοϊού και να διοχετεύσει τις δημόσιες δαπάνες στους τομείς οι οποίοι έχουν πληγεί περισσότερο από όλους, όπως είναι η δημόσια υγεία, όπως είναι η παιδεία, όπως είναι οι εργαζόμενοι, το ότι χάνονται τόσες θέσεις εργασίας, το ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις βάζουν λουκέτο, τελικά προσφεύγει σε δαπάνες οι οποίες είναι άσκοπες, και δεν αναφέρομαι μόνο σε αυτή που μόλις είπατε, αναφέρομαι σε αυτό που πληροφορηθήκαμε πρόσφατα σε σχέση με τα 10 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία σχεδιάζει να δώσει για αμυντικές δαπάνες. Εννοείται ότι αυτό θα οδηγήσει σε περαιτέρω αφέμαξη και εξαθλίωση
του ελληνικού λαού. Μπορεί να μην τα δώσει όμως αυτά. Όταν σε ένα τέτοιο την... περιβάλλον, δηλαδή. Κοιτάξτε, το καθεστώς των απειλών δεν πρέπει να θα μπορεί να μοιράσει. Μπορεί να μοιράσει σε κάθε περίπτωση τις δαπάνες αυτές. Θεωρούμε ότι αυτό το ποσό είναι υπερβολικό. Ξέρουμε ότι οι αμυντικές δαπάνες ιστορικά στην Ελλάδα αποτελούν ένα θερμοκήπιο σκανδάλων. Έχουν συσχετιστεί με μίζες, με διασπάθηση δημοσίου χρήματος. Θα πρέπει να κοιτάξει πάρα πολύ καλά το θέμα της ύφεσης και το θέμα της φτωχοποίησης της πλειοψηφίας των Ελλήνων πολιτών. Δεν είπαμε να μην θωρακίσει την άμυνα της χώρας, έτσι, είναι μείζον θέμα, αλλά θα πρέπει να θωρακίσει και τους πολίτες. Σήμερα έχει προημερησίας διατάξεως συζήτηση για αυτό το θέμα, για τις συνέπειες από τον κορονοϊό. Τι περιμένετε, πώς θα κινηθείτε σε αυτή τη συζήτηση και βέβαια πώς αντιμετωπίζετε αυτά τα φαινόμενα αμφισβήτησης του κορονοϊού, που οδήγησαν και σε διαδηλώσεις εναντίον της χρήσης μάσκας. Γιατί ανοίγουν και τα σχολεία, γιατί τα παιδιά πρέπει να πάνε με μάσκα στο σχολείο. Ναι, η χρήση μάσκας. Η χρήση μάσκας είναι ένα θέμα το οποίο έχει πολιτικοποιηθεί κατά κάποιο τρόπο. Θεωρείται ότι είναι μία πανάκια. Είναι ένα καθαρά ποσοτικής φύσης κριτήριο, το οποίο δεν επαρκεί για να λύσει το θέμα, να παρέχει την απαιτούμενη προστασία που χρειάζεται στους μαθητές και στους εκπαιδευτικούς, καθώς αναφερθήκατε στο άνοιγμα των σχολείων. Για το άνοιγμα των σχολείων χρειάζονται πολύ πιο ισχυρά και δραστικά μέτρα. Το πιο βασικό είναι να γίνουν προληπτικά διαγνωστικά τεστ, δωρεάν διαγνωστικά προληπτικά τεστ, όχι μόνο. Αυτό έπρεπε να γίνει βεβαίως και με το άνοιγμα των συνόρων και με το ξεκίνημα της τουριστικής περίοδου. Θεωρούμε λοιπόν ότι τα προληπτικά τεστ είναι απαραίτητα. Βέβαια, θα κάνω μία παρένθεση σε αυτό το σημείο. Βλέπουμε ότι αντί να ισχυροποιούνται, να ενδυναμώνονται τα δημόσια διαγνωστικά κέντρα, αποδυναμώνονται με το κλείσιμο του Εθνικού Κέντρου, με την κατάρρευση μάλλον του Εθνικού Κέντρου Αιμοδοσίας και του αντίστοιχου κέντρου του ΕΚΠΑ. Θα πρέπει οπωσδήποτε στα σχολεία να τηρούνται αποστάσεις ασφαλείας. Αυτό όμως προϋποθέτει ότι θα υπάρχουν ολιγομελή τμήματα, ολιγομελείς αίθουσες, 12 με 15 άτομα, αυτό προτείνουμε. Οπωσδήποτε να προμηθευτούν με υγειονομικό υλικό δωρεάν, να γίνουν προσλήψεις εκπαιδευτικών. Αυτά είναι, πιστεύουμε, τα πιο βασικά μέτρα, υγειονομικά πρωτόκολλα τα οποία να τηρούνται απαρέγκλητα. Έχουν βγει κάποιες οδηγίες από τον ΕΟΔΗ και για την διαχείριση ενός κρούσματος και για τους εκπαιδευτικούς και για τα παιδιά και πώς θα κλείνει το τμήμα. Έχουμε μια πρώτη εικόνα και πιστεύω, Λάμπρο, θα έχουμε σήμερα μια πολύ καλύτερη με αφορμή τη συζήτηση προημερησίας. Θα περιμένουμε, δηλαδή, τον Πρωθυπουργό να ακούσουμε διάφορα. Θα ρωτήσω την κυρία Δαμοπούλου, επειδή πριν στη θέση σας καθόταν η κυρία Ξένογιαννακοπούλου από τον ΣΥΡΙΖΑ. Και αναφέρθηκε στην διεύρυνση που επιχειρεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Εσάς σας αφορά αυτή η διεύρυνση? Μπορείτε να ακουμπήσετε, να τα βρείτε με τον ΣΥΡΙΖΑ? Αυτό το σενάριο όχι, δεν υπάρχει. Τουλάχιστον επί του παρόντος. Αυτό το οποίο έχουμε κάνει σαν πρόσκληση είναι μια γενικότερη... ένα γενικότερο κάλεσμα για παλαϊκή συστράτευση. Για μια προσπάθεια έβρεσης λύσεων στα πλαίσια μιας σύγκλησης και μιας συστράτευσης δυνάμεων. Αυτό δεν αναφέρεται βεβαίως στο ΣΥΡΙΖΑ. Σίγουρα χρειάζεται μια ομόνοια μεταξύ των αριστερών δυνάμεων. Όμως, όχι, αυτό δεν έχει να κάνει με προσπάθεια προσέγγισης προς το ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας στην πρωινή επισκόπηση. Ευχαριστούμε, κύριε Δαμοπούλου. Καλή συνέχεια. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Και εμείς, Αλεξία, να ανανεώσουμε το ραντεβού για αύριο το πρωί στις 9 η ώρα με όλα τα ντεσού και με όλα τα θέματα. Όλα όσα θα δούμε σήμερα το απόγευμα στις 5 η ώρα στην προημερησίας διατάξεως συζήτηση σε επίπεδο αρχηγών κομμάτων, πολιτικών αρχηγών. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλημέρα. Καλή σας μέρα.